καταστάσεις της ζωής μας. Όλοι αγαπάμε την ειρήνη, μικρή και μεγάλη, μικρή και μεγάλη. Η ειρήνη φέρνει χαμόγελο, ήλιο, χαρά, ζωή. Αντίθετα ο πόλεμος καταστρέφει, φέρνει μίσος, λύπη, πόνο, δάκρυα, θάνατο. Όλοι διψάμε για ειρήνη και φωνάζουμε να γίνει ειρήνη στον κόσμο. Θέλουμε πια να ησυχάσουμε, να γλυκίσουμε τη ζωή μας που δεν μας αφήνει να τη χαρούμε η ανησυχία και ο φόβος. Ελπίζουμε πως θα ησυχάσουμε αν γίνει ειρήνη ανάμεσα στα κράτη. Ειρήνη πολιτική, ειρήνη στρατιωτική, ειρήνη κοινωνική. Ακολουθεί κουκλοθέατρο με το αντιπολεμικό δράμα «Ο στρατάρχης» της Ζόρ Σαρή. Ήρθε η Άνοιξη, μαζί της και τα χελιδόνια. Μέρες ολάκερες ταξίδευαν για να φτάσουν στο χωριό μας. Ήρθαν από τις μακρινές Ινδίες. Όταν λοιπόν άνοιξε η βερικοκιά μας και το λιβάδι μας βάφτηκε κατακόκκινο από τις παπαρούνες, στο σπιτάκι του Γιάννου και της Μαρίας, το βλέπετε, αυτό εκεί που ξεχωρίζει ανάμεσα στα άλλα φρεσκό σβεστομένο. Σε αυτό το σπιτάκι γεννήθηκε ένα αγόρι ροδαλό σαν τριαντάφυλλο. Θέλω να σας πω ένα μυστικό. Εγώ το κουβάλισα αυτό το αγόρι. Με λένε Αγάπη και κατοικώ στο σπίτι της Μαρίας και του Γιάννου. Τα χελιδόνια έφτιαξαν τη φωλιά τους στη στέγη μας και ο Πέτρος, έτσι θα το βαφτίσουμε το αγοράκι, βρήκε τη δική του φωλιά έτοιμη μέσα στη ζεστασιά της κούνιας. Και τώρα αρχίζει το παραμύθι μας. Ελάτε, ελάτε κοντά μου. Κοιτάξτε από το παράθυρο, αστράφτει το τζάμι και όλα φαίνονται πεντακάθαρα. Να την Μαρία, σκύβει πάνω από την κούνια. Σιγά, δεν κάνετε θόρυβο. Θα ξυπνήσουμε το μωρό και θα μας πάρει χαμπάρι ο Γιάννος που έρχεται από πέρα με την τσάπα στον ώμο. Τρέχει. Φτάνει. Ανοίγει μια σπροξιά στην πόρτα και την ανοίγει. Λοιπόν, είναι αγοράκι. αγόρι, αγόρι! Πόπο χαρές που κάνει ο Γιάννος. Γελάνε οι κρεμαστές μουστάκες του. Ξεκρεμάει το παπούλιο του και βγαίνει στον δρόμο βαρώντας τον δυνατά. Είναι αγόρι, είναι αγόρι! Όταν θα μεγαλώσει ο γιος μου, θα γίνει στρατηγός. Η δόξα μπήκε μέσα στο σπίτι μου. Και ο Γιάννος βαρώντας το ταπούριλο του φέρνει βόλτα το χωριό να μάθουν όλοι το μεγάλο νέο. Είναι αγόρι, στρατηγός, δόξα! Και ο Πέτρος μεγαλώνει και όλο τραγουδάει. Ακούστε πόσο χαρούμενο είναι το τραγούδι του. Το πουλί πάνω στο δέντρο, το λουλούδι μες στον κήπο, στο χωράφι η δουρίτσα και η καρδιά μου πως χτύπα. Παίζω, τρέχω, τραγουδώ κι όλο γύρω μου χαρά. Το παιδί μας θα γίνει τραγουδιστής. Άκου τι όμορφα τραγουδάει. Το αγόρι μας θα γίνει στρατηγός. Πάλι θα τα ξαναλέμε. Φτάνει να σταθεί τυχερός και να τουλάχει όταν θα μεγαλώσει κανένας σπουδαίος πόλεμος. Μακριά και αλάργα τέτοιο πράγμα. Κουκούτσι μυαλό δεν έχεις γυναίκα. Ένας άντρας πρέπει να δοξάζεται, να γεμίζει το στήθος του παράσημα. Άκου τραγουδιστής, μακριά και αλάργα τέτοιο πράγμα. Μα δεν συλλογίζεσαι το γιο σου. Και βέβαια τον συλλογίζομαι. Πιότερο από σένα και καλύτερα. Σκέψου να γίνει κανένας σπουδαίος πόλεμος και να μας γυρίσει στρατηγός. Και αν μας γυρίσει κουτσός ή κουλός. Γυναίκα, θα θυμώσω. Παίζω, τρέχω, τραγουδώ, όλα γύρω μου χαρά. Πέτρο, άσε το τραγούδι και έλα μέσα. Έχω ένα σπουδαίο δώρο για σένα. Κι εγώ, Πετράκη, σου αγόρασα κάτι. Κούκου, κούκου, λέμε, τι είναι τα δώρα? Ένα φλάουτο. Αχ, τι όμορφο που είναι. Όταν θα μεγαλώσω θα γίνω μουσικός. Κοίτα και το δικό μου δώρο. Αχ, ένα τουφέκι, ένα τουφέκι. Ζήτω, ζήτω. Σε το τουφέκι μου σαλώνα, 1, 2, 1, 2.
Προσοχή! Και το φλάουτο, γιατί το παράτησες? Όταν θα μεγαλώσω θα γίνω στρατιώτης. Ένδυο. Πήγαινε να παίξεις πόλεμο με την παρέα σου. Πήγαινε, γέ μου. Ένδυο. Στρατηγέ μου. Αχ, άντρα μου, γιατί φουσκώνεις τα μυαλά του γιου μας με πολέμους και κουλαφέξαλα? Τα αγόρι μας είναι γεννημένος για μουσικός. Αχ, τι ανόητη γυναίκα παντρεύτηκα. Το αγόρι μας γεννήθηκε για να γίνει στρατηγός. Ήρθαν και έφυγαν τα χελιδόνια και ξανάρθαν και ξανάφυγαν. Πάνε και έρχονται οι μήνες, τα χρόνια. Μόνο εγώ μένω πάντα μέσα σε αυτό το σπίτι, κάτω από αυτή τη στέγη. Πάντα η ίδια. Και ας τσακώνονται πότε η Μαρία με τον Γιάννο. Ο Πέτρος μας λοιπόν, το αγοράκι με τη μελωδική φωνή, όλο μεγαλώνει. Νάτος, έγινε ένας λεβέντης ίσα με εκεί πάνω. Ζει ευτυχισμένος με τους γονιούς του, οργώνει, σπέρνει, θερίζει τα χωράφια του πατέρα και όλο τραγουδάει. Και το βράδυ παίζει το φλάουτο που του χάρισε η μάνα του. Παίζει για την καρδιά μιας όμορφης χωριατοπούλας της Άννας. Ο πατέρας του όμως θέλει να γίνει ο γιος του στρατηγός. Και έτσι μια μέρα μπαίνει σαν σύμφωνας μέσα στο σπίτι. Πέτρο, παράτα τα τραγούδια. Έχω σπουδαία νέα. Πόλεμος. Ο Μέγας Άλλος Αλέξανδρος πάει να κατακτήσει τις Ινδίες. Τα στρατεύματά του περνάνε από το χωριό μας. Οι κράχτες φωνάζουν, θέλουν στρατιώτες για να τον ακολουθήσουν. Να η μεγάλη ευκαιρία, γέ μου. Θα γίνει στρατιώτης και ύστερα στρατηγός κοντά στο Μέγα Άλλο Αλέξανδρο. Άντρα μου, τρελάθηκες? Τι δουλειά έχει ο γιος μας σε ξένο χειρόνα? Που τον ξέρεις αυτόν τον άλλο κύριο Αλέξανδρο? Και κατά που πέφτουν οι Ινδίες? Μην τον ακούς, γέ μου. Κάτσε στο σπίτι μας. Πατέρα, καλά θα ήταν να γίνω στρατηγός, αλλά τα χωράφια μας, ποιος θα θερήσει τη Σπαρτά μας? Εσύ αρχίζεις να γερνάς. Ποιος νοιάζεται για τα χωράφια? Άλλωστε θα γίνουμε πλούσιοι. Ο Μέγας Άλλος Αλέξανδρος πληρώνει γερά τους μισθοφόρους στρατιώτες. Για σκέψου να κρατήσει ο πόλεμος χρόνια πολλά. Θα γυρίσεις με ένα τσουβάλι λεφτά. Και να τα γαλόνια στους ώμους και να τα παράσιμα στο στήθος. Φυσικά. Όλα αυτά είναι πολύ ωραία. Αλλά το φλάουτό μου, θέλω να πω, και η Άννα θα με περιμένει να γυρίσει ή θα παντρευτεί κάποιον άλλο? Και βέβαια θα σε περιμένει. Που τι είναι να χάσει ένα στρατηγό, πλούσιο, καβάλα σε ένα άστρο άλογο. Σαν να μου φαίνεται πως βλαθήκατε. Τι να τον κάνει η Άννα το στρατηγό αν γυρίσει στραβός, για κουλός, για κουτσός, για μακριά και αλλάζα τέτοιο πράγμα. Τέτοιο κακό. Αχ, γυναίκες, δειλές και ανόητες. Αν ήκανες να δείτε το μεγαλείο του πολέμου, του ηρωισμού. Η δόξα είναι το πάνω. Εμπρός, γέ μου, ετοιμάσου. Ξέρεις, πατέρα, άσε με να το καλοσκεφτώ, να ρωτήσω και την Άννα. Ίσως η μάνα να έχει δίκιο. Γέ μου, πάνω άντρας. Αν δεν πας στρατιώτης, θα με ντροπιάσεις όλο το χωριό. Από μωρός έχω τάξει στρατηγό. Με τι μάτια θα αντικρίζω τους Ιγοριανούς μου? Ούτε στο καφενείο δεν θα μπορώ να κάτσω να πιω έναν καφέ. Όλοι θα με δείχνουν με το δάχτυλο. Θα λένε, να ο πατέρας του δειλού που δεν πήγε στον πόλεμο με τον Μέγα Άλλο Αλέξανδρο και δεν έγινε στρατηγός. Ο πατέρας του μουσικού. Θα λένε, να μην τη ζήσω τέτοια μέρα. Η αλήθεια είναι πως από μικρός ήθελε να γίνω στρατιώτης. Μην κλαις, πατέρα, δεν θα σε ντροπιάσω. Και εσύ, μάνα, μη στενοχωριέσαι. Ο πόλεμος δεν θα κρατήσει και χρόνια. Ο Μέγας Άλλος Αλέξανδρος είναι πολύ δυνατός. Όλοι το ξέρουν. Θα γυρίσω στο πιτιφί, νικητής και μεγαλόνια. Και η Άννα, όταν με δει με τη στολή μου και τα χρυσά κουμπιά, θα είναι περήφανη για μένα. Αχ, ακούστε τι όμορφα που έχουν οι σαραπηγές, με καλούν. Γεια σας και με την νίκη. Ποιος είχε δίκιο? Η μάνα ή ο πατέρας? Άραγε έκανε καλά ο Πέτρος να ακολουθήσει το Μέγα Άλλον Αλέξανδρο στις μακρινές Ινδίες? Ποιος θα απαντήσει? Εγώ που κάθομαι εδώ στην άκρη και όλα τα βλέπω και όλα τα ξέρω. Εγώ η αγάπη γνωρίζω τη σωστή απάντηση. Αλλά δεν θα την πω. Θα αφήσω το παραμύθι μας να κυλήσει για να δούμε τι θα
θα γίνει στο τέλος. Αργά κυλάνε οι μέρες. Ένα σύννεφο στάθηκε πάνω από το άσπρο σπιτάκι του Γιάννου και της Μαρίας. Ελάτε μαζί μου, κοιτάξτε από το παράθυρο. Θα μπω το τζάμι. Ναι, η μάνα, σκεφτεί, μοιάζει λυπημένη. Ο πατέρας στέκει μπροστά στην ξύλινη κούκλη της γυναίκας του. Την έχει ντύσει στρατιώτη. Λες και είναι ο Πέτρος. Θαυμάζει το ομοίωμα του γιού του. Κάποιος πλησιάζει. Δόξα σοι ο Θεός, νάτος ο ταχυδρόμος. Άνοιξε την πόρτα, άντρα μου. Μπράβο, μπράβο. Δώσ' μου το γράμμα. Έλα, διάβασε φωταχτά να σ' ακούω. Αγαπημένοι μου γονείς, είμαι καλά. Στην αρχή ο δρόμος ήταν εύκολος. Όμως τώρα τρύπησαν οι αρβίλες μου. Βρέχει ασταμάτητα και τα πόδια μου σκεύουν. Πού πάμε δεν ξέρουμε. Δεν μας το λένε, γιατί είμαστε απλοί στρατιώτες. Όταν θα γίνω δεκανέας... Δεκανέας! Ακούς γυναίκα! Ο γιος μου έγινε δεκανέας! Πω χάρες που κάνει ο Γιάννος. Γελάνε οι κρεμαστές μουστάκες του. Πηγαίνει στο ξύλινο ομοίωμα του γιού του και κρεμάει πάνω στο αμπέχονο ένα μεγάλο χρυσό άστρο. Ύστερα ξεκρεμάει το ταπούρλο και βγαίνει στον δρόμο βαρώντας το. Δεκανέας! Ο γιος μου έγινε δεκανέας! Αργά κυλάνε οι ώρες. Μέσα στο σπίτι ο πατέρας στολίζει το ομοίωμα του γιού του. Έχει κρεμάσει κιόλας 3 παράσημα, άστρα στις επομίδες και ένα λοφείο στο κεφάλι. Η μάνα στέκει σιωπηλή. Ετοίμασε γυναίκα κανένα μεζέ κι άντε, χαμογέλασε λιγάκι. Ο γιος μου όλο ανεβαίνει. Σε λίγο θα γίνει στρατηγός. Ποιος ξέρει, και στρατάρχης. Καμάρωσε το κανακάρι σου. Ποιος άλλος μέσα στο χωριό έχει τέτοιο παλικάρι? Κάλλιο να είχα το γιο μου ζωντανό μπροστά στα μάτια μου παρά αυτό το σκιάφτρο που μου έστησες. Και γιατί του κόλλησες μουστάκες σαν τις δικές σου? Ποιος σου είπε πως έχει μουστάκες? Ο Πέτρος μου έχει ένα ροδαλό και τρυφερό προσωπάκι. Αυτός εδώ μοιάζει με λίσταρχο. Αχ, οι γυναίκες, τι ανόητες που είναι. Δεν καταλαβαίνουν γρή από το μεγαλείο των ανδρών. Πέρασε. Κάθισε, κύριε Γιώργη. Καμάρωσέ τον. Ναι, αυτός εδώ είναι ο γιος μου. Μην τον ακούς, αυτό είναι η ξύλινη κούκλα μου. Γυναίκα, θα θυμώσω. Αυτός είναι ο γιος μου, ο στρατηγός. Στρατηγός? Δηλαδή, θέλω να πω, να, διακρίθηκε σε μια μάχη πολύ δύσκολη. Τα βρήκε σκούρα ο Μέγας άλλος Αλέξανδρος, οι εχθροί του τον είχαν περικυκλώσει. Φωνάζει τότε τον Πέτρο μας και του λέει: ανέβα πάνω στ' άλογο και πήγαινε μπροστά. Χτύπα τον εχθρό, σου δίνω την αρχηγία. Και δίνει μια ο Πέτρος, βγάζει το σπαθί του από τη θήκη και πηδάει πάνω στ' άλογο, που στο πρόσταγμά του σηκώθηκε στα πισινά του πόδια. Εμπρός στρατιώτες, ακολουθήστε με. Οι σάλπιγγες σηκούσαν. Ήταν μια μάχη ηρωική. Και τελικά τι έγινε? Και το ρωτάς, κύριε Γιώργη? Νίκησε ο γιος μου. Και τότε τον φώναξε ο Αλέξανδρος. Ποιος Αλέξανδρος? Ο Μέγας, ο άλλος. Τον φώναξε λοιπόν? Ναι, τον φώναξε και του λέει: Πέτρο, είσαι ένας γενναίος. Σε κάνω στρατηγό. Κι αν πεθάνεις θα σε κάνω κι άγαλμα. Μη είσαι κακό του παιδιού μου. Και τότε ο γιος μου... Άντρα μου, άφησε τον κύριο Γιώργη να πάρει κανένα μεζέ. Κουράστηκε με τα πολλά σου λόγια. Την υγεία του Πέτρου σας. Και πώς πάνε τα χωράφια σας, Κυριάνο? Πώς να πάνε, φέτος δεν δώσανε καρπό. Μείναν απότιστα. Βλέπετε, δεν έχουμε χέρια. Λείπει ο γιος μας και ο άντρας μου δεν προλαβαίνει. Όλο το ταμπούρλο βαράει για να λέει για το γιο του. Και ποιος νοιάζεται για τα χωράφια? Ο Αλέξανδρος να είναι καλά και το παιδί μας. Θα γυρίσει με σακιά, χρυσά αλεξανδρώνια, πλούσιος. Μην ακούτε τη γυναίκα μου, της αρέσει να γκρινιάζει. Έπειτα οι γυναίκες και Γιώργη μου δεν καταλαβαίνουν από πολέμους και ηρωισμούς. Σήμερα η δόξα είναι το πάνω, η δόξα. Και ο γιος μου που είναι ατρόμητος μου γράφει... Ο ταχυδρόμος,
Καλησπέρα στη συντροφιά. Κυριάνο, έχετε γράμμα από το γιο σας. Διάβασέ το γρήγορα. Κάθισε, κύριε Ταχυδρόμε, να σε κεράσω ένα κρασί να το πιει στην υγειά του γιού μας. Ευχαριστώ. Στην υγειά του και να τον δείτε και στρατάρχη. Δεν πολύ βγάζω τα γράμματά του. Η βροχή μου σκέψε το γράμμα και θόλωσε το μελάνι. Αλλά από ό,τι καταλαβαίνω έγινε και στρατάρχης. Βροχές, άρχης, πείνα, κούραση, παρά. Να, εδώ στα σβησμένα γράφει στράρχης και 3 παρά. Σίγουρα θα γράφει για παράσημα. Πρέπει να του κρεμάσω κι άλλα 3 παράσημα. 1, 2, 3. Και θα του κολλήσω και γένια. Τα γένια τι του τα βάζεις, σου γράφει πως άφησε γένια? Εννοείται. Στρατάρχης δίχως γένια γίνεται? Όχι. Λοιπόν, θα πρέπει να παραγγείλω και ένα άλογο. Άλογο, τι θα το κάνεις, θα πας και εσύ στον πόλεμο? Όχι καλέ, ένα ψεύτικο άλογο. Ξύλινο, να στήσω το γιο μου απάνω. Ο άλλος Μέγας που χάρισε το άλογο του με τη χρυσή τη σέλα, το γράφει κάπου εδώ. Άσπρο άλογο. Τότε ας πιούμε στην υγειά του στρατάρχη, που είναι καβάλα σ' άσπρο άλογο με τη χρυσή τη σέλα. Βίβα! Ζήτω στρατάρχη! Ζήτω Πέτρος! Ζήτω άλλος! Ήρθαν και έφυγαν τα χελιδόνια και ξανάρθαν και έφυγαν ξανά. Έτσι είναι η ζωή. Πάνε και έρχονται οι μήνες και τα χρόνια. Μόνο εγώ στέκω πάντα εδώ, κοντά στο σπίτι του Γιάννη και της Μαρίας. Τα γράμματα του Πέτρου δεν έρχονται πια. Ο ταχυδρόμος δεν χτυπά την πόρτα του Κυριάννου. Η μάνα δεν ράβει. Αφουγκράζεται. Ελπίζει να ακούσει τα βήματα του γιού της πάνω στο πλακόστρωδο της αυλής. Όμως παντού τριγύρω στο σπίτι απλώνει τη σιωπή. Και ο πατέρας τι κάνει? Πήγαινε έρχεται μέσα στο παγερό δωμάτιο. Σκέφτεται. Μονολογεί. Θα ξαναγυρίσει άραγε. Πληγώθηκε. Εχμαλωτίστηκε. Σκοτώθηκε πολεμώντας ηρωικά. Αχ, ας τον δω να έρχεται καβάλα στο άσπρο άλογο του μεγάλου άλλου Αλεξάνδρου, να πιπιλάει μέσα στους δρόμους του χωριού μας και όλοι να λένε να ο γιος του Κυριάννου, ο στρατάρχης, και να τον καμαρώνω. Αχ, και αν σκοτώθηκε θα πρέπει να του στήσω άγαλμα. Ένα μαρμάρινο άλογο ήσαμε εκεί πάνω και ο γιος μου πάνω του στιτός, περήφανος, μαρμάρινος. Πού να το στήσω? Στη μέση της πλατείας. Πρέπει να το συζητήσω με τον δήμαρχο. Αχ, κακομοίρη άντρα μου, το μουστάκι του στρατάρχη σου σε νοιάζει. Αχ, που να είναι το ροδαλό προσωπάκι του γιού μου, το φρεσκοξυρισμένο που μύριζε μοσχοσάπουνο. Αχ, πώς του πήγαινε το άσπρο φανελάκι που φορούσε και όταν τραγουδούσε γέμιζε το σπίτι χαρά. Αντί να κολλάς τις μουστάκες αυτού του σκιάχτρου. Ποιος είσαι? Τι γυρεύεις στο σπίτι μας? Ώρες περπατώ μες στο κρύο και το σκοτάδι. Κουράστηκα. Θα θέλω να ξαποστάσω. Πέρασε μέσα. Γυναίκα, ένας ξένος. Σέστανε τη σούπα. Για πλησιάστε. Ελάτε να δούμε μαζί ποιος μπαίνει μέσα στο σπίτι του Γιάννου και της Μαρίας. Ένας στρατιώτης, κουρελής. Το πρόσωπο του μαύρο. Πίσα, μουντζουρωμένο. Η Μαρία τον κοιτάζει σιωπηλά και πηγαίνει στην κουζίνα. Ο Γιάννος τον
Από πού έρχεσαι? Φαίνεσαι ταλαιπωρημένος. Ναι, είναι αλήθεια πως δεν βαστούν άλλο τα πόδια μου. Χιλιόμετρα περπατάω μέρες και νύχτες. Μπορείς να ξεκουραστείς στο σπίτι μας. Έχει κρεβάτι να κοιμηθείς. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία σας. Με χαρά θα μείνω μέσα σε αυτό το σπίτι. Θα μας κάνεις και συντροφιά. Βουβάθηκε το σπίτι μας από τότε που... Έλα, φάε τη σούπα τώρα που είναι ζεστή. Μα για πες μας, ποιος είσαι, πού τρέχεσαι? Από τον πόλεμο, στρατιώτης. Αχ, στρατιώτης, σαν το γιο μας. Ο γιος μας γυναίκα ήταν στρατάρχης. Ο γιος μου ήταν ένα παλικάρι σαν εκεί πάνω. Με ποιον πολεμούσες? Σε ποια χώρα? Μισθοφόρος, στο στρατό του Μεγάλου Άλλου Αλέξανδρου. Αχ, μην απάτησες το γιο μας, τον Πέτρο μας. Και ο γιος μας ήταν στο στρατό του Μεγάλου Άλλου Αλέξανδρου. Φυσικά αυτός δεν ήταν σκέτος στρατιώτης, ήταν στρατάρχης. Ο Μέγας Άλλος Αλέξανδρος του έδωσε την αρχηγία, επειδή ο γιος μου ήταν ήρωας. Και μια μέρα σε μια μάχη... Φτάνει πια, άφησε το στρατιώτη να μιλήσει. Πες μας, πώς ήταν εκεί πέρα μακριά στις Ινδίες? Ζέστη, αφόρητη, αγέρας, βροχές, καταιγίδες. Τα άλογα δεν προχωρούσαν. Κουβαλούσαμε στην πλάτη μας πολεμοπόδια. Ο γιος μας φυσικά είχε το άσπρο άλογο του Μεγάλου Άλλου Αλέξανδρου. Εσείς ήσασταν απλοί στρατιώτες. Μήπως συνάντησες το γιο μας? Πώς ήταν, πώς τον έλεγαν? Το όνομά του Πέτρος και είχε ένα ροδαλό πρόσωπο, το δέρμα του βελούδου. Αυτός εδώ είναι ο γιος μου, ο στρατάρχης. Ψέματα. Αυτό εδώ είναι ένα σκιάχτρο. Του άντρα μου καμώματα. Όχι, αυτό μου δεν τον είδα πουθενά. Όλοι οι στρατιώτες μας ήταν ξουρισμένοι. Αν συναντούσα κανέναν τέτοιο θα μου έκανε εντύπωση. Ο Πέτρος μου τραγουδούσε. Είχα ένα φίλο και αυτός τραγουδούσε. Πέτρο τον έλεγαν. Ώστε τον είδες το γιο μας? Δεν φαντάζομαι να ήταν ο γιος σας αυτός που ήταν φίλος μου και που τραγουδούσε. Ήταν σκέτος στρατιώτης σαν και εμένα. Τότε αποκλείεται να ήταν ο γιος μου. Ο δικός μου είχε ένα στήθος γεμάτο παράσημα. Για κοίταξέ τον. Άπαπα, αυτόν δεν τον γνωρίζω. Ο φίλος μου που τραγουδούσε ήταν ένας απλός στρατιώτης που κρύωνε και πεινούσε. Και ένα βράδυ που κρατούσαμε σκοπιά, μου έλεγε για το χωριό του και για χωράφια. Μα δεν ήταν αυτός ο γιος μου. Λέγε, τι άλλο σου λέγε? Μου μιλούσε για τους γονιούς του και για κάποια Άννα. Θα με περιμένει άραγε, έλεγε, και θα με θέλει κουρελί, χωρίς γαλάνια και παράσημα. Και βέβαια η Άννα τον περιμένει. Δεν νοιάζεται για γαλόνια και άσπρα άλογα. Και η μάνα του τον περιμένει. Να είναι καλά κι ας είναι και κουρελής. Μα τι λες γυναίκα, ο γιος μας κουρελής? Μήπως μιλάς για κανέναν άλλον Πέτρο? Κι ύστερα αυτός ο Πέτρος που γνώρισα μέσα στη βροχή και την αφόρητη ζέστη δεν αγαπούσε τον πόλεμο, ούτε ήθελε παράσημα. Καλύτερα το έχω να στολίζω το στήθος μου με κόκκινες παπαρούνες και να είναι άνοιξη, να είμαι στο χωριό μου, να χορεύω, να τραγουδώ και όλοι οι συγχωριανοί μου να με καλησπερίζουν όταν θα γυρίζω από τα χωράφια και η Άννα να είναι κοντά μου, να σπρώχνουμε τα δωδόδια, να οργώνουμε βαθιά τη γη και μαζί να σπέρνουμε και να θερίζουμε το χρυσαφένιο στάρι. Κι άστον τον άλλο Μέγα Αλέξανδρο να βουρλίζεται μοναχός του στα ξένα χωράφια. Μου έλεγε, ύστερα τραγουδούσε αυτό το τραγούδι. Το πουλί πάνω στο δέντρο, το λουλούδι μες στον κήπο, στο χωράφι λέει δουρίτσα και η καρδιά μου πως χτυπά. Όμορφα που τραγουδάει ο στρατιώτης. Η μάνα τον ακούει σωπαίνοντας. Ο πατέρας σωπαίνει κι αυτός. Τα μάτια του φόλιωσαν. Ξάφνου μέσα του άναψε ένα φως και φωτίστηκε ο λογισμός του. Σκέφτεται. Έτσι μου φαίνεται πως είμαι ένας βλάκας με ολοφείο. Η γυναίκα μου έχει δίκιο. Είχε πάντα δίκιο. Τι θα τον κάνω το γιο μου πεθαμένο? Αχ, ας γύριζε στο σπίτι μας και ας ήταν σκέτος στρατιώτης. Κουρελής, σαν κι αυτόν εδώ. Αυτά σκέφτεται ο πατέρας και ο στρατιώτης τραγουδάει. Η μάνα τον κοιτάει μέσα στα μάτια. Ύστερα σηκώνεται και με αργές κινήσεις σκουπίζει απαλά το πρόσωπο του στρατιώτη με μια πετσέτα. Μπα! Μήπως με γελούν τα μάτια μου? Αυτός ο στρατιώτης μοιάζει του... Μα ναι, είναι ο Πέτρος ολοζώντανος. Αγόρι μου. Μάνα, πατέρα, γέ μου. Αγκαλιάζονται, φιλούνται, χάσανε για λίγο τη μιλιά τους. Η χαρά που τόσο άξαφνα μπήκε μέσα στο σπίτι, σάρωσε με μιας όλες τις πρωινές σκέψεις του Γιάννη. Ο γιος του είναι ζωντανός.
Στο διάβολο και τα παράσιμα και τα λαχεία. Αγρίο κοιτάζει το σκιάχτρο στρατάρχη. Εσύ, τι μας κοιτάς? Τι γυρεύεις μέσα στο σπίτι μας την ώρα που αγκαλιάζουμε το παιδί μας? Ποιος είσαι? Να σε πιάσω από τις μουστάκες και ους έξω από εδώ. Καλώς όρισες, γέ μου. Ήρθε η άνοιξη. Μαζί της και τα σιλιδάνια. Ανθίσανε τα δέντρα και οι κάδοι κοκκίνησαν από τις παπαρούνες. Έτσι είναι η ζωή. Κάποτε λιώνουν τα χιόνια. Και εγώ που χειμώνα καλοκαίρι ζω μέσα σε αυτό το σπίτι, βγήκα στο κατόφλι και από εδώ βλέπω πέρα μακριά τον Πέτρο και την Άννα. Παίρνουν το χωράφι. Ανοίγουν τις κούτες τους και πέφτουν τις πόρες. Κάτω από ένα τέντρο είναι αγορά μάτια. Μοιάζει να Πέτρος αν ήταν μικρός. Θέλω να σας πω ένα μυστικό. Και αυτό το αγόρι για να το βαφτίσουν. Εγώ το κουβάλισα. Με λένε Αγάπη και έτσι μου φαίνεται πως τέλειωσε το παραμύθι μας. Thank you.